ακουστήκανε πριν για τον εκφοβισμό και τη γυναικοκτονία αυτή, πρέπει να ενεργοποιηθούν δράσεις ευαισθητοποίησης για την πρόληψη και την αντιμετώπιση της σχολικής βίας και του εκφοβισμού που εκδηλώνεται μεταξύ και εναντίον των μαθητών, ώστε να περιοριστούν οι διάβλοι της εκδήλωσης της βίας. Το θέατρο, η μουσική, ο χορός λειτουργούν ως αντίδοτο στη βία. Μαλή και καλή καρδιά. Πολύ επίκαιρη η θεατρική μας παράσταση. Πάμε. Μετά τον κορονοϊό, προσπαθώ να κάνω περισσότερους φίλους. Στην καραντίνα, ένιωθα μεγάλη μοναξιά. Είχα να δω τους μαθητές μου μήνες, ολόκληρους. Τους είχα πεθυμίσει όλους. Ακόμη και αυτούς που δεν συμπαθούσαν. Η νόμιζα ότι είναι δουλειά μου. Έτσι, πήρα την απόφαση ότι μόλις αρχίσω τα σχολεία θα κάνω φίλους μου όσο περισσότερα παιδιά μπορώ. Από όλες τις τάξεις του γυμνασίου. Την καραντίνα η αλήθεια είναι ότι είχαμε ξεχάσει να επικοινωνούμε. Ο φόβος να μην κολλήσουμε είχε διαλύσει σχεδόν όλες τις παρέες. Να μην μιλήσω για τους πιο αδύναμους μαθητές μου. Αυτούς δηλαδή οι οποίοι δεν καταλάβουν το μάθημα την πρώτη και χρειαζόταν μια παραπάνω εξήγηση. Για αυτούς θα πρέπει να ήταν πολύ πιο δύσκολο. Να μην μιλήσω και για τους άλλους μαθητές μου, οι οποίοι λόγω οικονομικών δεν είναι καλό ύπεδο και βρισκόντουσαν συνέχεια εκτός μαθήματος. Καθηγητές. Οι καθηγητές έκαναν ό,τι μπορούσαν να μας βοηθήσουν. Αλλά εξίσου σημαντικό με τη γνώση είναι η φιλία. Για την οποία, εντάξει, δεν μπορούσα να κάνω πολύ. Έτσι λοιπόν πήρα την απόφαση να καλύψω το μονμένο έδαφος. Πλέον δεν θα δεχόμουν να πρέπει να κάθεται μόνο απομονωμένα, χωρίς παρέα. Την απόφαση από αυτή ήρθε να δοκιμάσει ο Πέτρος. Και όπως ήταν φυσικό, δεν είχε φίλους, δεν είχε παρέα. Στα διαλύματα, ολομόναχος, στη γυμναστική, δεν έβρισκε άνθρωπο να κάνει τις ασκήσεις διάθεση. Το χειρότερο όμως ήταν ότι το Πέτρο το σχολιάζαν άσχημα, επειδή είχε μερικά κιλά παραπάνω. Έτσι, ξεκίνησε τα φυσικά επίπεδα. Ο Πατρούλης! Ο Πέτρος ήταν και λίγο μελαχρινός και έτσι άρχισε πάλι. Εκείνος όμως ποτέ δεν απαντούσε. Τις πρώτες μέρες που ήρθε ο Πέτρος στην τάξη, η κατάσταση ήταν άσχημη. Γινόταν χαμός. Το πρόβλημα ξεκίνησε και χωρίς καπέλο την ώρα του μαθήματος.
της ιστορίας, του είπε. Να βγάλεις το καπέλο σου, καθώς δεν έστειλες στον εσωτερικό χώρο. Αυτό που κάνεις προσπαθεί να ονομάσεις τους καθηγητές σου, αλλά και τους μαθητές σου. Εδώ είναι σχολείο αγόρι που δεν είμαστε παιδί του χαρά, εκτός αν πιστεύεις το αντίθετο. Τι φιλόλογο στην αρχαίο. Να βγάλεις το σκιάδιο. Τι, δεν ξέρεις τι είμαι. Αυτή η αγόρι είναι αυτό που πας στην πάλι. Σου λέει τη σκιά. Όταν βρίσκεις αυτό το δείξετε το χώρο. Κάτι πρέπει να παρασάσεις το μέσα στο εσωτερικό χώρο μιας τάξης. Να το βγάλεις αμέσως. Το δέντρο σου γενικά της απάντησε ότι θα προτιμούσε να το φοράει, καθώς είχε λόγο, γιατί προφανώς δεν ήθελε να πει μπροστά σε ολόκληρη την τάξη. Ο φυσικός του είπε. Α, εγώ, ανεμφανιστώ. Έτσι. Αν δεν εμφανιζόμουν, με σεμίχε βασιά σχολείο, καπέλανο. Και κάπως έτσι δικαιολόγησε τη μονοήμερη αξιών του έργου. Η καθηγήτρια της ιστορίας. Το πλησίασε για να δει... Μήπως, λέω εγώ τώρα, μήπως, το καπέλο σου είναι ένας τρόπος να καλύψεις τα ακουστικά σου που σου επιτρέπουν με ευκολία να ακούσεις μουσική εν ώρα του μαθήματος. Τι πιστεύετε? Μα καλά, εννοείται ότι ο Πέτρος δεν μπορούσε ακουστικά. Θεολόγος του είπε. Να βγάλεις το καπέλο, όπως κάνουμε όταν μπαίνουμε σε μια εκκλησία. Και το σχολείο είναι ιερός χώρος. Εκείνος της απάντησε ότι πήγε στην φιλόλογο. Μέχρι που ξαναβγήκε ο φυσικός. Και αφού ο Πέτρος το είχε μια δύσκολη άσκηση, του είπε. Πρώτο. Δώσ' το καπέλο και μεταφορικά και κύλωνε. Μόλις αφαιρέθηκε το κοπέλο του Πέτρου, αποκαλύφθηκε η τεράστια κουτσίδα του, που έφτανε μέχρι τον ώμο. Ήταν μεγαλύτερη από κάθε συμμαθητριά του. Ο φυσικός, στον άλλο, η κίνησή του δεν ήταν κερδίσει. Και έτσι είπε στον Πέτρο να... Αγόρι, αγόρι. Ξαναφορώ το καπέλο. Στη ζημιά όμως, είχε ύπνος. Στο διάλειμμα, ξεκίνησε να το πειράζει. Αγόρι,
ρατσιστή. Εκεί πίνετε. Πολύ. Θεολόγος συνεχίζει στο ίδιο μήκος κύματος, με διδακτικό. Παιδιά, στην Παλαιά Διαθήκη αναφέρεται το παράδειγμα του Δαβιδάκη του Σαμψόν. Ο Σαμψόν αντλούσε τη δύναμή του από τα μαλλιά του. Όταν η Γαλλικά το έμαθε, τον απάλλαξε από αυτά, παραδίδοντας τον πλέον αδύναμο στους Φιλιστέους. Εκείνοι τον τύχλωσαν να μετασχεθεί. Με αυτό το παράδειγμα, η Παλαιά Διαθήκη μας λέει ότι ο Κύριος δεν έκρινε τους ανθρώπους από την εξωτερική τους εμφάνιση, όπως όμως δεν πρέπει να κάνουμε κι εμείς. Είναι μετρημένες ακόμα και οι τρίχες της κεφαλής μας από τον Κύριο, όπως αναφέρει ο Απόστολος Λουκάς στο Ευαγγέλιό του. Η φιλόλογος των αρχαίων μας συμβούλεψε επίσης να να κάνουμε ανάλυση τη ραψοδία Α και πιο ειδικά του στίχου 103. Λέει ότι η γενικά πλούσια πόλη είναι στοιχεία πολιτισμού. Επίσης, θα μπορούσατε να θυμηθείτε την ιστορία της Κίλας, η οποία πέσπασε το κεφάλι του πατέρα της, τη χρυσή τρίχα την οποία του είχαν δωρήσει χθες, η οποία την αφιστούσε ανίκητο και απάνωτο. Έτσι, κατά αφιερωμή μας, την πόλη της Νήσου, τα Μέγαρα. την επόμενη μέρα. Την επόμενη μέρα ο Πέτρος δεν ήρθε στο σχολείο. Κάποιοι αμέσως ψηφίσαν ότι Δεν είχε πάει για κούρεμα. ήταν Παρασκευή. Πώς είπαν κάποιοι, γιατί Θα τους έπαιρνε με κρύο Σαββατοκύριακο που πρέπει να τη Δευτέρα ο διευθυντής μας κάλεσε στην αυλή του σχολείου μετά την προσωπική για να μας μιλήσει για κάτι σπουδαίο. Ήταν σχεδόν βαρκεσμένος. Έτσι δειλά, σηκώθηκε και μας είπε. Παιδιά μου, ο συμμαθητής σας Πέτρος Γεωργόπουλος που ήρθε φέτος στο σχολείο μας έκανε όλους πάρα πολύ περήφανος με την πράξη του. Βλέπετε το πρωί χτύπησε το τηλέφωνο του γραφείου. Ήταν ο διευθυντής της Παντέλ. Με ενημέρωσε ότι ο Πέτρος είχε δωρήσει τα μαλλιά του σε έναν συμμαθητή του από το παλιό του σχολείο, ο οποίος υπέφερε από την χημειοθεραπεία του καρκίνου. Βλέπετε, με ενημέρωσε ότι ο Πέτρος είχε προνοήσει και είχε κόψει τα μαλλιά του σε 90 μήνων, που το επέτρεπαν πολύ εύκολα να γίνει περούφανο. Ο διευθυντής δακρυσμένος κατευθύνθηκε προς το 15 μέλη του σχολείου και τους ψιθύρισε κάτι συνωμοτικά. Ο διευθυντής μας του χάρισε ένα καπέλο με το όνομα του σχολείου μας και του γκρέμασε ένα μετάλλιο στο στήθο. Ενώ οι καθηγητές τον αγκάλιασαν και του φιλούσαν. Όλο το σχολείο φώναζε ρυθμικά. Πέτρος, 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 Πέτρος. Και την πράξη αυτή του Πέτρου θέλαμε όλοι να μιληθούμε. Πλέον όλο το σχολείο άφηνε μαλλιά.
Νομοσύνη και πνοή παίρνω.